εξοδικαστικά. Μήπως αν τα βρίσκατε εξοδικαστικά, τελείωνε όλο αυτό και για εσάς και για τον αστυνομικό, γιατί πραγματικά δεν ξέρω κατά πόσο είναι ψυχοφθόρο και δαπανηρό. Ψυχοφθόρο πάρα πολύ. Κυρίως ψυχοφθόρο και δαπανηρό βέβαια, έτσι, αλλά κυρίως ψυχοφθόρο. Όχι, από ό,τι γνωρίζω από τους δικηγόρους μας δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Οπότε προχωράμε τώρα. Ελπίζω να εκδικαστεί σήμερα. Δεν γνωρίζω, δηλαδή και με τη σειρά που είναι μέσα. Τι να πω. Θα συνδεθούμε ξανά σε λίγο. Ελπίζουμε να εκδικαστεί σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε στο πλευρό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε τώρα στην Ανούλα Φλωρινιώτη, διότι την Κυριακή σημειώνεται 3 μήνες από το θάνατο του αδελφού της. Πέρασαν 3 μήνες. Και η οικογένεια και η Ανούλα απευθύνθηκαν σε δικηγόριο για τα αίτια του θανάτου. Καλά τα λέω, τις νομικές διαδικασίες ουσιαστικά. Ανούλα μου, καλή σου μέρα, αγάπη μου. Καλημέρα, παιδιά. Έχεις ξεκινήσει λοιπόν τις νομικές διαδικασίες? Ναι, έχουμε ξεκινήσει. Ο δικηγόρος μας, ο κύριος Χαράλαμπος Κατσιβαρδάς, έχει αναλάβει την υπόθεση και με ενημερώνει. Δεν έχουμε κάποιο νέο προς το παρόν. Θα σας ενημερώσει όμως με λεπτομέρειες. Να μας τα πει λοιπόν ο κύριος Χατζιβαρδάς. Κύριε Χατζιβαρδά, καλή σας ημέρα. Πού βρίσκεται η έρευνα αυτή τη στιγμή? Καλημέρα σας. Καλή δύναμη. Εμείς καταρχάς πρόκειται να καταθέσουμε αίτηση προκειμένου να λάβουμε γνώση του συνόλου του ιατρικού φακέλου και εφόσον ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, μετά από 20 ημέρες, αν δεν μας χορηγήσουν τα αντίγραφα, τα οποία ζητάμε και κατονομάζουμε... Γιατί ισχυρίζονται, κύριε Χατζιβαρδά, ότι, με συγχωρείτε, ότι κάποια τα έχουν χάσει, είχαν ισχυριστεί για το φάκελο των τότε. Εκεί είναι το ζήτημα. Εμείς θα πάμε ουσιαστικά όχι σε μετοπική σύγκρουση επί της αρχής, θα υποβάλουμε ένα αίτημα και αν δεν χορηγηθούν τα προσήκοντα έγγραφα εντός 20 ημερών, όπως προβλέπει ο κώδικας διοικητικής διαδικασίας, κατόπιν τούτου θα λάβουμε εισαγγελική παραγγελία προκειμένου να μας τα χορηγήσει. Οι ιατρικής αμέλειας θα αποδοθούν οι ευθύνες. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κατσιβαρδά. Να είστε καλά. Ανούλα μου, να δώσω το λόγο σε ένα. Πώς είσαι εσύ, πώς είναι η μητέρα σου? Δεν είμαστε και πολύ καλά, καταλαβαίνεις. Εγώ στο επιτοπλίστων δουλεύω όλη μέρα, καθημερινά και πρωί και βράδυ. Η μαμά μου είναι κλεισμένη σπίτι. Την επισκέπτεσαι καθημερινά? Δεν μπορώ λόγω της δουλειάς να την επισκεφτώ καθημερινά, αλλά όλη μέρα παίρνω φαγητό για τη δουλειά μου. Πηγαίνεις στο νεκροταφείο κάθε μέρα? Είχετε και την Κυριακή τους 3 μήνες, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, την Κυριακή πέρασαν 3 μήνες, Παναγία μου. Μάλιστα. Ανούλα μου, δύναμη και κουράγιο να σου πω. Εύχομαι όλη αυτή η νομική διαδικασία στο ηθικό κομμάτι πιο πολύ, γιατί ξέρω ότι οικονομικά δεν είναι αυτό που σας απασχολεί. Είναι το ηθικό. Το ηθικό και το γιατί. Ακριβώς και σε άλλα παιδιά. Νομίζω ότι είναι κάτι που και ο ίδιος ο Νίκος το ήθελε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Καλημέρα. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Συγγνώμη, πίνεις και νερό από το νερό του Γκουντάρα. Αφού βρήκε νερό. Έλα, πιες, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κακούργα πια. Λοιπόν, πάμε σε διαφημισίδες και ερχόμαστε πολύ λίγο. Άτακτο κορίτσι. Για μένα όποιο ψέμα εσύ θες, πες, κι εγώ για σένα με αλήθεια θα απαντήσω. Αγαπητό μου Γιοντάρη, θέματα σήμερα που αφορούν την υγεία σου απασχολούν πάρα πολύ έντονα. Ίσως είσαι λίγο κουρασμένος, ίσως να μην θέλεις να σηκώσεις από το κρεβάτι σου σήμερα. Πάντως αυτό που ξέρω είναι ότι δεν φροντίζεις πάρα πολύ τον εαυτό σου και πρέπει να αρχίσεις να μπεις σε αυτή τη διαδικασία αυτοβελτίωσης. Λέων είσαι. Σου έγραψε ένα γράμμα. Σε παρακαλώ, διάβασέ το. Ήθελα να σας πω ότι σας σκέφτομαι και ότι σας συμφωνώ. Σας έφερα αυτό. Η δολοφονία του γιού μου. Τον σκότωσαν και έχω υποχρέωση να μάθω ποιος το έκανε. Η Βικτόρια δεν ήταν μητέρα του. Είναι όμως η δολοφόνος του. Αυτή την μπομπίνα που τη βρήκες, αν έχεις κάποια σχέση με το χαμό του Άγιου. Ο Παράδεισος των Κυριών, απόψε στις 8. Υγρό απορρυπαντικό Skip Ultimate. Ιδανικό για ταραξίες.
ατσούμπαλους, καλλιτέχνες και αγωνιστές. Με 40% πιο δυνατή σύνθεση κατά των σκληρών λεκέδων. Διαλύεται άμεσα, δρά αποτελεσματικά ακόμα και σε κρύες και γρήγορες πλύσεις και προσφέρει φρεσκάδα που διαρκεί. Υγρό Skip Ultimate, το καλύτερο skip όλων των εποχών. Πόσο cool μπορεί να είναι ένας καρπός? 99,9% βούτυρα καρπών Healthy Habits. Με 99,9% μόνο από καρπό δίνουν extra boost σε κάθε σου πρωινό. Healthy Habits. Healthy is the new cool. Η τέλεια μασχάλη δεν υπάρχει. Φυσική, ξυρισμένη, με σημάδια ή χωρίς. Όλες όμορφες και κάθε μία μοναδική. Νέα ενισχυμένη φροντίδα Dove Advanced Care. Με προηγμένη σύνθεση που φροντίζει την επιδερμίδα ακόμη και μετά το ξύρισμα. Τώρα προστασία που διαρκεί περισσότερο. Νέα ενισχυμένη φροντίδα Dove Advanced Care. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Δεν θα ήταν ωραία να είχαμε θέα θάλασσα? Αν κέρδιζα το Eurojackpot, θα αγόραζα ένα σπίτι που να βλέπει βουνό. Και θάλασσα. Όλα ακούγονται πιθανά με τα πιο απίθανα κέρδη. Αυτή την Παρασκευή, jackpot 17 εκατομμύρια ευρώ στο Eurojackpot. Κατάθεση δελτίων μέχρι την Παρασκευή στις 7. Eurojackpot. Μετρητά, αμέτρητα. Αποκλειστικά στα καταστήματα ΟΠΑΠ. ΟΠΑΠ. Ζήσε το παιχνίδι. Λέγομαι Έρση και έχω παίξει στη βραβευμένη διαφήμιση της Μόλερς με την Αρκούδα. Σε αυτή εδώ τη διαφήμιση θέλαν να παίξουν πολλά παιδιά, μα εγώ είπα πάρτε εμένα, θα τα πω καλύτερα επειδή αγαπάω πολύ τα ζελεδάκια Μόλερς. Με γεύση φράουλα, με γεύση πορτοκάλι λεμόνι και τη νέα απίθανη γεύση κόλλα. Ζελεδάκια Μόλερς, τώρα και με νέα γεύση κόλλα. Τορτίγια chips, νοστίμα chips, απ' την Όχονος snack. Τζαμπό τορτίγια chips, τα ελληνικά νάτσος σε 3 γεύσεις. Μεγαλώνοντας, η κυταρική γύρανση επιταχύνεται. Καινοτομία Βεν. Hyaluronic Active B3 με υαλουρονικό οξύ και νιασιναμίδι. Μειώνει τις ρητίδες. Λίο και φωτεινό δέρμα από την πρώτη εφαρμογή. 97% το επιβεβαιώνουν. Hyaluronic Active B3 από την Aven. Δοκιμάστε τη νέα ανάλαφρη υφή Aquagel. Στα Practicare θα τα βρεις όλα. Πλυντήριο Candy 7 κιλών ενεργειακής κλάσης Α, μόνο 369 ευρώ. Και όλα τα πλυντήρια και στεγνοτήρια Candy με δωρεοεπιταγή έως 100 ευρώ. Practicare. Αλλάζει το σπίτι. Όταν έχεις να σκεφτείς τα πάντα εκτός από τις τιμές. Σάββατο στα Lidl. Σνίτσελ κοτόπουλο 40% φθηνότερα, 2 ευρώ και 49 λεπτά. Και υγρό απορρυπαντικό ρούχων μασαλίας 40% φθηνότερα, 2 ευρώ και 69 λεπτά. Lidl. Κάθε μέρα αξίζει. Blue Deal. Σετ δραπανό κατσάβιδο με Lidl Plus 64 και 99. Lidl. Κάθε μέρα αξίζει. Όλα τα σαρακοστιανά που αγαπήσατε θα τα βρείτε έως τις 2 το μεσημέρι στα καταστήματά μας και την Καθαρά Δευτέρα. Λες να είναι μπλεγμένος σε τίποτα βρωμιές? Τον καλύπτεις έτσι, πες μου! Έχει ποινικό μετρό. Είναι και ψεύτης και κλέφτης. Χτύπησε ένα κορίτσι με το αυτοκίνητο και κυκλοφορεί ελεύθερος. Φοβάμαι. Κάποιες αλήθειες πληγώνουν περισσότερο από τα ψέματα. Τα περίμενα όλα εκτός από αυτό. Λες και όλη μου η ζωή είναι ένα τεράστιο ψέμα. Φοβήθηκα. Το παιδί μπορεί να κινδυνεύει. Μπλέξαμε ξαφνικά με αστυνομίες. Πώς μπόρεσες να με προδώσεις έτσι? Η ζωή γράφει τα πιο ανατρεπτικά σενάρια. Αμφιβολίες. Δευτέρα ως Παρασκευή στις 5 παρατέταρτο το απόγευμα. Για υδραυλικό, για μπογιατζή μηχανικό, για ηλεκτρολόγο, κλειδαρά και ψυχρικό. 11-8. Στον τριπλό τηλεθεατή, εντελώς δωρεάν. Ακάθιστος ύμνος, οι χαιρετισμοί της Παναγίας, η ιστορία και η καθιέρωσή του από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Μαζί η Λοξάνδρα με 60 νηστίσιμες συνταγές για την Καθαρά Δευτέρα και όλη τη Σαρακοστή. Και όπως πάντα, ζουμ στα σύριαλ και Κυριακοδρόμιο. Αποκλειστικά με τον τηλεθεατή. Και τώρα, τα αγαπημένα σας φίλτρα νερού Ολύμπους, έως και σε 6 άτοκες δόσεις από 13 ευρώ το μήνα. Για να δώσουμε την ευκαιρία σε όλη την Ελλάδα να πίνει καθαρό, κρυστάλλινο, θεϊκό και ολύμπιο θα έλεγα νερό. Αντιμικροβιακά φίλτρα